Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι ο Τάσος και σήμερα θα φτιάξουμε συγκλονιστική, πανεύκολη πεντανόστιμη μαγειρίτσα με κοτόπουλο. Καλά, ακούσατε κοτόπουλο, μια μαγειρίτσα που την τρώνε και μικρή και μεγάλη όμως και είναι πεντανόστιμη. Πάμε να τη φτιάξουμε, λίγα υλικά, πολύ νοστιμιά. Σε κατσαρόλα ζεσταίνουμε παρθένο ελαιόλαδο σε μέτρια φωτιά. Προσθέτουμε ψιλοκομμένο κρεμμύδι και το σοτάρουμε μέχρι να γυαλίσει. Ρίχνουμε ψιλοκομμένο σκόρδο και το σοτάρουμε έως ότου ροδίσει και αυτό. Ώρα να προσθέσουμε το φιλέτο από μπούτι κοτόπουλο. Εδώ μπορείτε αν θέλετε να προσθέσετε και σηκωτάκια. Ανακατεύουμε καλά μέχρι να αλλάξει χρώμα και να ροδίσει το κοτόπουλο για περίπου 5 λεπτά. Προσθέτουμε το φρέσο κρεμμυδάκι. Ανακατεύουμε καλά. Προσθέτουμε λευκό ξηρό κρασί. Όταν βγάλει τα αρώματά του, προσθέτουμε το ρύζι γλασέ. Ανακατεύουμε καλά. Αν χρειαστεί, προσθέτουμε επιπλέον ζεστό νερό για να μην διακόψει το βρασμό. Το μυστικό υλικό σε αυτή τη συνταγή είναι η μουστάρδα. Ταιριάζει εξαιρετικά με το κοτόπουλο και αναδεικνύει τη γεύση αυτή τη πρωτότυπη συνταγή. Προσθέτουμε τη μουστάρδα και ανακατεύουμε καλά να ενωθούν τα υλικά και τα αρώματα μεταξύ του. Ψιλοκόβουμε άνηθο και τον ρίχνουμε στη μαγειρίτσα. Σε αυτό το σημείο προσθέτουμε το φρέσκο μαρούλι. Ανακατεύουμε. Ρίχνουμε τώρα το ζεστό ζωμό κότας, τόσο ώστε να καλύψει όλα τα υλικά στην κατσαρόλα. Αλατίζουμε και προσθέτουμε φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Ανακατεύουμε ελαφρώς. Για να δείτε αναλυτικά τις δοσολογίες των υλικών, μπείτε στο mamapinao.gr. Αφήνουμε τη μαγειρίτσα να σιγοβράσει μέχρι να δέσει η σούπα και περίπου 30 λεπτά. Παράλληλα, θα ετοιμάσουμε το αυγολέμονο, χτυπώντας αρχικά τα ασπράδια αυγών σε απαλή μαρέγκα. Αυτό θα βοηθήσει να μην κόψει το αυγολέμονο όταν το ρίξουμε στη μαγειρίτσα. Χτυπάμε τους κρόκους αυγών ελαφρώς. Τους ενσωματώνουμε στα χτυπημένα ασπράδια. Κόβουμε ένα λεμόνι και προσθέτουμε το χυμό του στα αυγά. Προσοχή, χωρίς κουκούτσια. Ανακατεύουμε καλά με το σύρμα. Όταν η μαγειρίτσα δέσει, παίρνουμε 2-3 μεγάλες κουταλιές από τη σούπα και την αναμειγνύουμε στον μπολ με το αυγολέμονο. Θυμηθείτε ότι ρίχνουμε το αυγολέμονο όταν πρόκειται να σερβίρουμε και όχι νωρίτερα για να μην κόψει το αυγό. Τώρα προσθέτουμε το αυγολέμονο στη κατσαρόλα με τη μαγειρίτσα. Ανακατεύουμε καλά και σερβίρουμε τη μαγειρίτσα κοτόπουλο σε μπολ. Είδατε πόσο εύκολο είναι να φτιάξετε μαγειρίτσα με κοτόπουλο, λίγα υλικά, οικονομικά υλικά, πεντανόστιμα. Λοιπόν, αυτό το Πάσχα πραγματικά θα το θυμάστε για πάντα με αυτήν εδώ τη φοβερή συνταγή. Εννοείται ότι έρχονται κι άλλες φανταστικές συνταγές από εμένα με πολύ αγάπη για εσάς. Μισό λεπτό όμως να δοκιμάσω, να δω τι φτιάξαμε. Φοβερό αυγολέμονο, βλέπετε. Κοτοπουλάκι λαχανικά, η μουστάρδα τα σπάει. Τέλεια. Όνειρο. Εντυπωσιάστε με αυτήν εδώ τη μαγειρίτσα και τον εαυτό σας αλλά και τους φίλους σας και τα αγαπημένα σας πρόσωπα αυτό το γιορτινό τραπέζι. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο βίντεο μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να μην χάνετε κανένα μαγαζινό βίντεο. Πολλά φιλάκια. Γεια σας.